Τσακμακίδης με το στήθος. Τσιμπάει την μπάλα ο Σαβίδης. Σαβίδης περνάει και τον Καρύπη. Πέναλτι. Πέναλτι για την ομάδα της χωριστής. Εκμεταλλεύτηκε ο Σαβίδης το λάθος των παικτών της Προσοτσάνης. Τσίπησε την μπάλα. Προσπέρασε και τον Καρύπη εκεί όπου ανατράπηκε και είναι καταφανέστατο το πέναλτι της χωριστής στο 7ο λεπτό της αναμέτρησης. Τώρα ο Ζούνης παίρνει φόρα. 0-1 η ομάδα της χωριστής, ανοίγει το σκορ εδώ στην Προσοτσάνη, παγώνοντας τον Γεώργιος Μακρύς και κάνοντας το 0-1 σε ένα πεντακάθαρο πέναλτι, δεν χωρεί αμφιβολία περί αυτού. Και έτσι η ομάδα της χωριστής παίρνει κεφάλι στο σκορ εδώ στο Γεώργιος Μακρύς, δίνοντας μια διαφορετική όθηση στο μάτς τώρα, για να δούμε ποια θα είναι η αντίδραση των γηπεδούχων, οι οποίοι βρίσκονται και για πρώτη φορά πίσω στο σκορ φέτος. Ο Ζούνης πέταξε για τον Σαβίδη. Σαβίδης γκολ! 0-2! 0-2, φοβερό το γκολ του Σάββατου Σαβίδη. Τεινάζει τον Κυριάκο τον Καρύπη, τον αφήνει ευρώντιτο. 0-2. Ένα φοβερό γκολ, ενώ όλος ο πάγκος της Προσοτσάνης έχει πέσει επάνω στον πρώτο βοηθό της αναμέτρησης. Ένα φοβερό γκολ πραγματικά με το Σάββατο Σαβίδη. Παπαδόπουλος, η μπάλα περνάει από μακρύνη, ωραία ο Παπαδόπουλος. Κόρνερ τώρα για την Προσοτσάνη από δεξιά. Καλαϊτζής με το κεφάλι, Παλτζίδης, γκολ! Γκολ ο Παλτζίδης, 1-2. Με το κεφάλι ο Παλτζίδης κάνει το 1-2, μειώνει το σκορ στο 20ο λεπτό της αναμέτρησης. Κόρνερ από τον Καλαϊτζή. Παλτζίδη στην κεφαλιά, 1-2. Ενώ ο Σάββας ο Σαβίδης δεν μπορεί να συνεχίσει το παιχνίδι μετά το μαρκάρισμα που δέχθηκε. Στη θέση του μπαίνει ο νεοαποκτηθής παίκτης ο Παναγιώτης ο Καζακίδης, ο οποίος αποκτήθηκε από την ομάδα των Κυριών. Ένα πλήγμα για την ομάδα της χωριστής, ο παίκτης ο οποίος έγραψε το 0-2 στο 17ο λεπτό με έναν φοβερό κεραυνό. Ενώ ακόμα δεν έχει μπει ο Καζακίδης στο παιχνίδι, έχει δει και την κίτρινη κάρτα, καθώς δεν είχε την μπλούζα μέσα του. Είχε σκουλαρίκια όπως μας πληροφορούνε. Παπαδόπουλος κρατάει, συγκλίνει. Για τον Τζακμακίδη, ωραία το 1-2. Για τον Παλτζίδη τώρα. Παλτζίδης μέσα στην περιοχή. Γκολ! Γκολ 0-2. 2-2 η Προσοτσάνη ισοφαρίζει. Με το νούμερο 9 στην πλάτη και τον 20 Καρκαδημήτρης. 2-2 και φέρνει το μάτς στα ίσα η Προσοτσάνη. Από αριστερά ήταν είσοδος του Μάκη του Παλτζίδη στην περιοχή, έφερε την μπάλα πρώτου τέρματος, πετάχτηκε ο Δημήτρης ο Καλαϊτσής και έκανε το 2-2. Φοβερό μάτς εδώ στην Προσοτσάνη με 4 γκολ στο 35ο λεπτό. 2-2 πλέον και το παιχνίδι στα ίσα. Θα προσπαθήσει να περάσει ο Καλαϊτσής την μπάλα στην καρδιά της άμυνας της χωριστής με το κεφάλι ο Αθανασιάδης. Τρέχει εκεί ο Τσαρμακίδης, γυρίζει την μπάλα. Στο σημείο του πέναλτι πετάει και το Παπαδόπουλος. Το σούτ θα κοντράρει επάνω στον Τουρφαντίδη, ο οποίος είναι πεσμένος κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Λάθος εκεί από τον Καραγιαννίδη, Καλαϊτζής για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης κρατάει, προσπαθεί να περάσει για τον Τσακμακίδη, αφήνει ωραία Τσακμακίδης για τον Παπαδόπουλο. Γκολ! Γκολ 3-2 η ανατροπή! 3-2! 3-2 η ανατροπή στο γήπεδο της Προσοτσάνης. 5 γκολ σε 38 λεπτά. Λάθος από τους παίκτες του Ορφέα. Πέρασαν την μπάλα ωραία οι παίκτες της Προσοτσάνης. Ανατροπή 3-2. Από τον Βαλάντη τον Παπαδόπουλο. Η ολική ανατροπή μέσα σε 18 λεπτά σε ζωντανή σύνδεση με το ραδιόφωνο του Σταρ είναι για την Προσοτσάνη.
Μετά το 0-2 οι παίκτες της Προσοτσάνης και την αποχώρηση του Σάββατου Σαββίδη φαντάζουν ασταμάτητη. Περνάει η κεφαλιά από τον Τσακμακίδη πάνω από τα δοκάρια του Παπαδόπουλου. Ουζούνι στο κόρνερ. Περνάει μπάλα με το κεφάλι εκεί. Ο Πετράς λίγο έλειψε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Καρύπη και να ισοφαρίσει. Επαναφορά από τον Καλαϊτζή πάνω στα χέρια του Παπαδόπουλου. Περνάει ο Τσακμακίδης, ωραία εκεί. Το σουτ απομακρύνει με τις γροθιές του Παπαδόπουλου. Η μπάλα καταλήγει στον Καλαϊτζή. Ενώ ο Τσακμακίδης είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Και τώρα η ομάδα της Προσοτσάνης στην επίδεση. Αφήνει ο Τσακμακίδης, ξανακερδίζει την μπάλα. Πετάει μπροστά στο κενό χώρο για τον Καλαϊτζή. Τρέχει ο Καλαϊτζής με το Μελισσίδη δίπλα. Πέφτει κάτω. Κερδίζει την μπάλα. Κρατάει. Το σουτ που θα κάνει θα περάσει λίγο δίπλα από τα δοκάρια του Παπαδόπουλου σε αυτή την φάση διαρκείας. Παπαδόπουλος συγκλίνει πολύ όμορφα προς τον άξονα. Περνάει ανάμεσα από τον Ιωσήφιδη. Σουτ κοντράρι, γκολ! Γκολ 4-2! 4-2 Παπαδόπουλος! Σε ζωντανή σύνδεση και με το ραδιόφωνο του Σταρ. Γκολ 4-2 η ομάδα της Προσοτσάνης. Διευρύνει το σκορ και πάει με την ψυχολογία στα ύψη στο μεγάλο ντέρμπι του επόμενου Σαββάτου στην έδρα του Ξηροποτάμου. Πολύ όμορφο γκολ από τον Παπαδόπουλο. Πέρασε ανάμεσα από δύο παίκτες. Συνέκλεινε στον άξονα. Βέβαια χρειάστηκε και την εύνοια της τύχης καθώς η μπάλα κόντραρε πάνω στον παίκτη της. Να δούμε τώρα την εξέλιξη φάση με τον Παλτζίδη από αριστερά. Παλτζίδης κρατάει, περνάει και από τον Παπαδόπουλο. Δροσίδης η μπάλα κοντράρει επάνω στον Πετρά. Αραμπατζής δέχεται το μαρκάρισμα από τον Περσιανλή. Φάση διαρκείας και χάνει η Προσοτσάνη την ευκαιρία εδώ να κάνει 5 τα τέρματά της μπροστά στην εστία. Τελικό σφύριγμα στην Προσοτσάνη. Τελικό αποτέλεσμα. Γυμναστικός Σύλλογος Προσοτσάνης 4, Ορφέας Χωριστής 2.